Εδώ λοιπόν σήμερα θα βάλουμε λίγο εδώ και εδώ υδροξιαπατίτη, θα βάλουμε και εδώ και θα βάλουμε και σε αυτό το σημείο εδώ για να γεμίσει. Εδώ βλέπετε υπάρχει και αυτό εδώ που λέγονται festoons. Αυτά δεν είναι το λίπος που έχουν τα βλέφαρα. Εδώ υπάρχει αυτή η γραμμή η οποία είναι το tear trough. Το tear trough ναι μεν μπορεί να συνεχιστεί προς τα εδώ, αλλά βλέπεις ότι συνεχίζεται και προς τα κάτω. Εδώ υπάρχει ένας σύνδεσμος ο οποίος συνδέει το δέρμα με το ζυγωματικό. Αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα είναι ουσιαστικά είδημα. Εδώ αυτό το πράγμα στη βλεφαροπλαστική δεν διορθώνεται, δεν μπορεί να διορθωθεί. Είναι ένα από τα τεράστια προβλήματα της αισθητικής ιατρικής. Δεν φτιάχνει αυτό το πράγμα, σχεδόν με τίποτα. Ούτε είναι λίπος να πεις το ρουφάς, εντάξει. Υπάρχουν κάποια πρωτόκολλα με CO2 resurfacing που έχουν δείξει αποτέλεσμα, αλλά δεν υπάρχει λύση. Αυτός ο σύνδεσμος φαίνεται πολύ χαρακτηριστικά να χτυπάνε οι άνθρωποι που κάνουν μελανιά και τη βλέπεις τη μελανιά να κόβει έτσι μαχαίρι. Γιατί ουσιαστικά είναι ο συνδετικός ιστός ο οποίος σταματάει το αιμάτωμα να πάει παρακάτω και κολλάει εδώ. Στις γυναίκες τα festoons είναι πολύ πιο συχνά από τους άντρες για έναν λόγο, ότι λόγω του κύκλου πρίζονται και ξεπρίζονται συνέχεια οι γυναίκες. Όταν λοιπόν πρίζεται εδώ το δέρμα του ματιού που είναι και πιο εύκολο να πριστεί γιατί είναι λεπτό, το πρίξιμο σταματάει πάνω στον σύνδεσμο και αρχίζει και κρεμάει το δέρμα πάνω, κάνει αυτό το festoon. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα εδώ θα δουλέψουμε λίγο στη ρινοπαριακή, θα δουλέψουμε αυτό εδώ το σημείο, θα βάλουμε και λίγο υλικό εδώ, το οποίο είναι ιδανικό σε αυτό το σημείο, γιατί έχει το festoon που το κάνει πιο έντονο από εδώ και το δείχνει να κάθεται εκεί το πρόσωπο. Εντάξει. Έχει μέσα έτοιμες βελόνες, 25 χιλιοστά, δηλαδή λίγο πιο μακρές από τα 13 μία ίντσα που είναι οι κλασικές των 26G που δίνουν όλες οι εταιρείες με τα ιαλουρονικά τους, εντάξει. Και βέβαια είναι 21 και 23G, γιατί είπαμε το υλικό είναι λίγο πιο παχύρευστο, βολεύει να το περάσεις από το 21 τώρα δεν μου έχει κάνει τίποτα έγινε ακόμα, οπότε θα το περάσουμε, θα χρησιμοποιήσουμε το 23. Ότι έχουμε χρησιμοποιήσει 1 ml και γεμίσαμε και εδώ, που εδώ δεν βάλαμε λίγο, γιατί ήταν αρκετά βαθιά η ρητίδα, εντάξει, και βάλαμε και εδώ και εδώ και εδώ. Με 1 ml ιαλουρονικό, δεν ξέρω αν θα φτάνε να τα γεμίσουμε όλα αυτά. Κρατήστε το μου έτσι λίγα απλά. Κάθετα. Πρέπει να φτάσουμε να νιώσουμε πώς. Βλέπετε ότι γεμίζει μέσα μπροστά στα μάτια σας. Εδώ, αν μπορούσατε να το πιάσετε, τι θα αισθανόσασταν ότι εδώ υπάρχει υλικό. Που έχεις τη δυνατότητα τώρα εδώ να το κουνήσεις λίγο. Αλλά εδώ δεν είναι τόσο έντονο το πρόβλημα. Γέμισε πιο ωραία. Εκεί είναι το πιο ωραίο από το μία. Λέω να μην κάνουμε παραπάνω. Αλλά δεν το πλάθετε καθόλου. Δεν χρειάζεται. Τίποτα, ναι. Εντάξει, δεν θέλω να το παίζω κανένας, αλλά νομίζω ότι έχει μπει αρκετό υλικό και να μας δώσει το αποτέλεσμα που θέλουμε και έχει μπει στη θέση που πρέπει και όσο πρέπει. Επειδή έχει μπει αρκετά βαθιά, η αναγκαιότητα του να το πλάσεις είναι πολύ λιγότερη. Γιατί είναι καλυμμένο το υλικό. Δηλαδή και να κάνει μια λίγο μητούλα, ας πούμε, εκεί που το έχεις βάλει, δεν πιάνεται. Αν έχεις παίξει πιο επιφανειακά, το χρειάζεσαι περισσότερο αυτό.